Γεια σας, είμαι η Κατερίνα Παυλίδου και μαζί θα μάθουμε πώς να μπλέκουμε, όποιος χρειάζεται. Εγώ για την λαμπάδα μου έχω κάνει αυτό εδώ πέρα. Άμα φαίνεται κιόλας καλά, για τη λαμπάδα. Το έχω δω και χρόνια, μ' αρέσει πολύ να μπλέκω. Πάω πέμπτη τάξη και μ' αρέσει να κάνω βίντεο για το YouTube για το μπλέξιμο. Λοιπόν, θα μάθουμε σήμερα πώς να μπλέκουμε. Κοιτάξτε καλά εδώ τις βελόνες. Γιατί έχουν κολλήσει. Το περνάμε εδώ πέρα, αυτό εδώ, το περνάμε εδώ πέρα και το περνάμε μέσα και αρχίζουμε και περνάμε και αρχίζουμε την κλωστή αυτή εδώ και την περνάμε από πάνω και το αφήνουμε έτσι και έτσι μπλέκουμε. Λοιπόν, μου αρέσει πολύ αυτό εδώ το site που φτιάχνουμε για μπλεξίματα. Κοιτάξτε τι, έχω κάνει χάντρες. Με χάντρες όμως, γιατί και αυτό μου αρέσει. Εγώ είμαι πολύ καλή σε αυτά. Να δείτε λίγο κάτι άλλο, περιμένετε. Έχω μπλέξει και έχω σχεδιάσει αυτό εδώ. Το έχω σχεδιάσει. Είναι... εντάξει, δεν είναι και τέλειο. Έχω φτιάξει από μόνη μου αυτό εδώ και το φοράω κιόλας μισό λεπτάκι. Είναι δύσκολο. Να το βάλα. Έχω μπλέξει και αυτό εδώ. Έχω μπλέξει και αυτό. Έχω μπλέξει, το έχω κάνει. Έχω φτιάξει και αυτό εδώ τον υπέροχο σταυρό. Χάρηκα που τα είπαμε, σήμερα τελειώσαμε και θα τα ξαναπούμε πάλι. Γεια!